Πάμε. Τι έγινε ρε? Τι? Τώρα έφυγε. Να έρθω. Όχι, να. Έλα ρε σκύλε. Να σου πω, άμα τα βγάλω. Γιατί, από πού σου φύγε ρε μαλάκα? Δεν μπαίνει. Κάνετε στην πότα. Τι βίδα είναι, δεν Είναι μπαίνει. αυτή που κρατάει το... Βάλτε ρε μαλάκα. Μισής βόλτας δεν είναι? Πω, έφυγε η γυροδέλα, δεν πιάνει. Ναι. Ας την βάλει την τσέπη. Έλα εδώ. Αυτό δεν είναι κάτι, τι είναι το φιλτροκούτι? Ναι. Έλα εδώ μπροστά, σε βλέπω. Περίμενε, όχι, κάτσε. Ερχόμαστε! Περίμενε! Όχι εκεί που έχω το κινητό και το γαμίσει. Όχι εκεί. Εντάξει, ωραία, πάμε. Ωραία, το πετάω εκεί στο νερό δίπλα. Ωραία, πάμε. Ναι. Για μια βίδα ρε. Αυτού νου του φίλου. Ναι, πάμε. Νόμιζα ότι από εδώ μπαίνει στο hard, δεν είναι από εδώ, είναι πιο πάνω. Δεν περνάει ρε μαλάκα.
ήταν αυτό ρε μαλάκα και πάει ωραία εκεί κάτω, γαμάει. Δεν ξέρω αν περνάει από εκεί μέσα. Αυτό από μηχανάκια είναι. Κάτσε, κάτσε. Κάτσε ρε μαλάκες να πάμε σωστά. Αντρίκια βόλτα. Εδώ να περνά στον κορμό. Να, από μηχανάκια έχουν περάσει. Και πάνε εδώ μέσα, περίμενα. Έλα, περνάει. Ωραία, να σου πω, μπορούμε να κάνουμε 2 λεπτά στάση να φτιάξουμε λίγο το τέτοιο. Ναι, κάνε για να πάω να δω αν περνάει σίγουρα. Ναι. Εκεί που είναι το νερό, να πάμε χόμπι. Γιατί ρε μαλάκα, άχρηστε. Να μην κάνουμε μια προσπάθεια. Από εδώ που πάει, πώς πάει. Θα προσπαθήσω εγώ μια, κάτσε εκεί να με βοηθήσεις. Αρχίσαμε. Θα στρώξε γλύψε. δούμε αν βγαίνει, ρε. Και θα πούμε πιο μετά στο Να δούμε αν βγαίνει, είναι ωραίο αυτό ρε. Μπα, θα σπάσουμε τα μηχανάκια από κάτω. Μαλάκα. Μαλάκα μου, ρε μαλάκα, τι έχει πάθει, σκορπάει το μηχανάκι ρε μαλάκα. Τι σου φύγει άλλο. Γαμίσου. Ρε μαλάκα, δεν έχω πάρει τα tie wrap μαζί ρε μαλάκα. Ούτε εγώ. Έχω τα πάντα εκτός από τα air-up. Γαμώ την πουτάνα μου ρε μαλάκα. Ναι, όντως. Ρε πούστου μου, κάτσε μια ρε μαλάκα. Γαμηθείτε, ξεκολλιάστηκα.